Το Wi-Fi είναι ακτινοβολία και αυτό ακούγεται πολύ πιο τρομακτικό από ό,τι πραγματικά είναι. Ο λόγος που μας φοβίζει δεν είναι η φυσική. Είναι ο εγκέφαλός μας. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος φοβάται πράγματα που δεν μπορεί να δει, να ακούσει ή να νιώσει. Και το Wi-Fi είναι ακριβώς αυτό. Κάτι αόρατο που περνάει από παντού. Όταν δεν καταλαβαίνουμε κάτι, το μυαλό μας συμπληρώνει το κενό με φόβο. Το πρόβλημα ξεκινά από τη λέξη ακτινοβολία. Τη συναντάμε στις ακτίνες Χ, στα μικροκύματα, στο Wi-Fi, ακόμα και στο φως. Και τα βάζουμε όλα αυτά στο ίδιο σακί. Αυτό όμως είναι ένα μεγάλο λάθος, γιατί δεν κουβαλάνε όλες οι μορφές ακτινοβολίας την ίδια ενέργεια. Η διαφορά δεν είναι στο αν κάτι είναι ακτινοβολία. Είναι στο τι μπορεί να προκαλέσει. Οι φυσικοί κάνουν έναν απλό διαχωρισμό. Κάποιες ακτινοβολίες έχουν τόση ενέργεια που μπορούν να σπάσουν μόρια και να προκαλέσουν βιολογικές βλάβες. Άλλες απλώς μεταφέρουν λίγη θερμότητα. Οι πρώτες λέγονται ιοντίζουσες, οι δεύτερες μη ιοντίζουσες. Το Wi-Fi ανήκει στη δεύτερη κατηγορία. Δεν έχει την απαραίτητη ενέργεια για να αλλάξει τη χημεία του σώματός μας. Στην ίδια οικογένεια ανήκει και το 4G. Και εδώ γεννιέται η απορία. Αφού το κινητό εκπέμπει πιο δυνατά, γιατί δεν είναι πιο επικίνδυνο? Η διαφορά είναι στην ισχύ, όχι στο είδος της ακτινοβολίας. Το κινητό απλώς χρειάζεται να φωνάξει πιο δυνατά για να φτάσει το σήμα μακριά. Γι' αυτό δεν το κάνει επικίνδυνο. Ο φόβος μας για την ακτινοβολία δεν είναι χαζός. Απλώς γεννήθηκε από κάτι το οποίο δεν βλέπουμε. Και η φυσική υπάρχει για να κάνει το αόρατο κατανοητό.